Ένα συνέστημα που δεν μπορείς να το ξεχάσεις. Να στέκεσαι στο σταθμό, να αναπνέεις τον αέρα και να ξέρεις ότι ένα μήλο κάνει μονάχα 60 πφένικα. Φοβερό συνέστημα. Φοβερό. Το συζητούσαμε με τους άλλους και λέγαμε ότι εμείς δεν έπρεπε να έρθουμε ποτέ σε αυτή τη χώρα. Αυτή την υπέροχη χώρα. Με τις πράσινες λίμνες, τα γεροσκέπαστα βουνά, τους μεγάλους στοχαστές και το σπουδαίο πολιτισμό. Δεν έπρεπε να έρθουμε εμείς. Δεν είμαστε άξιοι εμείς για αυτή τη χώρα. Δεν θέλαμε να σας λερώσουμε. Δεν το θέλαμε. Δεν ξέραμε ότι κουβάλαμε μια ασθένεια που αν την κολλήσετε γίνεστε άγριοι, σωστά θηρία. Δεν το ξέραμε. Δεν ξέραμε ότι δεν θα μπορέσουμε να ζήσουμε ποτέ μαζί ειρηνικά. Απλούστατα δεν το ξέραμε. Δεν μας το είχε πει κανείς εκεί. Δεν μας είχε πει κανείς τίποτα. Ήξεραν μόνο να λένε ότι η ζωή στο βορρά ήταν ωραία και να μην έκανε μόνο 60 πφένικα. Μας εξαπάτησαν κι εμάς. Με λένε Σάντα. Είμαι 30 χρονών. Είμαι ένας κάτω. Αυτό δεν το ήξερε. Δεν μου το είχε πει κανείς εκεί κάτω. Δεν φταίω εγώ. Πρέπει να με πιστέψετε. Και αν τώρα βγούμε στον δρόμο, δεν θα φωνάξουμε. Όχι, κανείς από εμάς δεν θα φωνάξει. Ακόμα και αν μας καράξουμε σπασμένο μπουκάλι. Δεν θα φωνάξουμε. Για να δείξουμε ότι έχουμε κι εμείς πολιτισμό. Ευνοχήστε μας! Βγάλτε μας τα μάτια! Σκίστε μας το δυο! Σαν με λένε Σαν. Είμαι 30 χρονών. Σαν στα αγγλικά σημαίνει λυπημένος. Δεν είμαι λυπημένος. Με λένε Σαν. Είμαι 30 χρονών. Σαν στα αγγλικά σημαίνει λυπημένος. Εγώ δεν είμαι λυπημένος.